Τρόμαξα. Στο νούμερο 1 είναι τα κινέζικα, κυρίες και κύριοι, τα οποία έχουν αρχίσει να μπαίνουν. Όλοι κάνουν τους Κινέζους έτσι κι αλλιώς σε αυτή τη χώρα. Ξέρετε ότι αυτό που εμείς εδώ λέμε τα κινέζικα στην Ελλάδα, στο εξωτερικό, στις Ηνωμένες Πολιτείες για παράδειγμα, λένε τα ελληνικά. Το αντίστοιχο. Το αντίστοιχο It's all Greek to me. Τα κινέζικα λοιπόν, τα οποία έχουν αρχίσει να μπαίνουν πλέον στη ζωή μας, αρχίζουμε να τα βλέπουμε και σε πανό, σε διαδηλώσεις για παράδειγμα. Είχε και πανό στα κινέζικα. Να το. Κοιτάξτε εδώ. Πρέπει να είναι για την Κόσκο αυτό. Δηλαδή να το γράψαν στα κινέζικα για αυτό το λόγο. Το λιμάνι δεν πωλείται, έλεγε. Θέλω να στείλουν προφανώς ένα παγκόσμιο μήνυμα και το γράψαν στα κινέζικα. Εγώ που πήγα να πιω νερό από το φλιτζάνι που μας στείλατε. Ήταν άδειο. Καλά, και εσείς γιατί δεν το στέλνετε άδειο? Στείλτε το νερό. Και δεν γέμισα του Τσίπρα κατευθείαν. Και βέβαια και μια δικηγόρος στην εκπομπή Κοινωνία Ώρα Μέγκα αναφέρεται στους οικονομικούς όρους σχετικά με τα δάνεια στα κινέζικα. Της λέω να μου φτιάξει έναν κατάλογο για να δούμε στα κινέζικα στην κρίση, ρε παιδί μου. Οι γήπες είναι του τζιό και τα κοράκια είναι ουζιά. Τα κόκκινα στεγαστικά δάνεια είναι UG2, Jufan Taekwan. Τα κόκκινα επαγγελματικά δάνεια είναι UG2, Chie Taekwan. Και οι πληστηριασμοί είναι Pai Mai. Pai Mai. Pai Mai. Το Pai Mai ταιριάζει γάνιο στους πληστηριασμούς. Πάει το σπίτι, Pai Mai. Αλλά γενικότερα πρέπει να τα μαθαίνουμε αυτά πλέον, εδώ που τα λέμε, γιατί είναι τα κινέζικα της κρίσης. Η κρίση, γενικότερα εδώ που τα λέμε, μάλλον κινέζικα πρέπει να μάθει όλος ο πλανήτης σιγά σιγά, να αποφασίσουν οι άνθρωποι αυτοί τόσοι που είναι να κάνουν αυτά που μπορούν να κάνουν. Αλλά παρόλα αυτά, κυρίες και κύριοι, τα κινέζικα της κρίσης. Καλησπέρα, είμαι η Σχόλη και θα σας μάθω τα κινέζικα της ελληνικής κρίσης. Αρχίζουμε με τη λέξη μνημόνιο. Τσουνι. Όλοι μαζί. Τσουνι. Οκ. Το Brexit λέγεται πάει. Πάει. Ενώ η σύνταξη λέγεται ούτε για κουλούρι. Ούτε για κουλούρι. Και πώς είπαμε ότι λέγεται ο ένφια? Καλή. Μπράβο. Γενικότερα ο φόρος είναι τσουζι ποπο. Τσουζι ποπο. Τέλος, το παράλληλο πρόγραμμα είναι μουφα. Ενώ ο Έλληνας θα λέγεται πλέον πινάω. Έτσι θα λέγεται ο Έλληνας. Ακόμα και να μην σου αρέσει ο Τζορτζ Μάικλ, σου αρέσει σίγουρα αυτό το τραγούδι. Μια που σήμερα μας έπιασε, δεν ξέρω γιατί, λίγο μια νοσταλγία με τη δεκαετία του 80 μουσικά. Επέλεξα αυτό το τραγούδι για να υποδεχτούμε το Φίβο.